με τη σειρά που θα σας φωνάζω. Εντάξει. Γιώργο! Νίκησες, Κώστα! Εδώ κοιτάτε ρε. Με τη Σοφία μας έπαιρνε. Αυτό κάνω, στο αριστερό παράδειγμα. Αριστερό να αλλάξει. Κύριε Γιώργο, με βαράει ο Παναγιώτης. Με το φίβο. Το Στεφάνι. Μπράβο, δεν το πετάω με το Στεφάνι γιατί έρχεται κι άλλος από πίσω μας μετά. Πάμε, ωραία. Ωραία, καθόμαστε. Και εξωτερικά φεύγουμε γρήγορα. Άμα δεν είναι πολύ δεν πειράζει. Να δίνουμε χέρι πρώτα. Προσέξτε τα στεφάνια. Σήκω στο άλλο! Τρέχουμε! να πάρουμε την μπάλα! She's taking my heart, but she doesn't know. Feel the breath on my face, her breath on me. Can't look in her eyes. She
Πάμε! Ωραία, πάμε! Γρήγορα! Έλα, τα σώπια! Τρέχουμε! Ελά, βοηθάς. Κρατάτε τα μαλλιά. Τα χέρια πίσω. Δεν βάζουμε. Χέρια. Χαϊδία. Χέρια πίσω. Χέρια πίσω. Πάμε. Αλλάζετε και θέσεις. Πάτε και σε άλλο ταξί αν χρειαστεί. Μισό λεπτό πέρασε. Ας το χέρι. Αλλάζουμε και θέσεις αν χρειαστεί. Πάμε. 15 δευτερόλεπτα. Ισχυρή, μην φυσάτε. 5, 4, 3, 2, 1. Τα ποτηράκια, ποιον είναι τα Γεωργία, σε έβαζε το τέτοιο. Σε έδωσα εγώ. Γεια, καλλιρόγιας εδώ, καλλιρόγιας εδώ. Μισό! Προσοχή!
Νεφέλη, προχώρα. Κάποιες ασκήσεις, έτσι. Κάποιος βοήθησε όμως γι' αυτό. Και αυτό ποιος το έκανε? Η κυρία Γεωργία. Άρα πρέπει να... Κυρία Γεωργία, ευχαριστούμε εκ μέρους όλων των παιδιών για αυτή την υπέροχη βραδιά και σας προσφέρουμε με άλλη μας την αγάπη ένα δώρο για τα γεια σας και την κόρη σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαιρετίστε την κυρία Γεωργία. Ευχαριστώ, από το γιο σας θα πάρω τη φιλία, από το Χάρη θέλω. Πού είναι ο Χάρης? Άρε Χάρη! Ευχαριστώ. Για να έρθουν τα αγόρια από εδώ, τα κορίτσια από εδώ. Γιώργο, έλα και εσύ. Θα δώσουμε στον κύριο Ευθύκη. Ναι, Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, τι κάνεις εκεί τώρα? άλλο παιδάκι. Εγώ το πήρα.